Πατερίτσο, για πει εκείνο το ανέκδοτο η κουτσί με το δονητήν το επίνεν. Σε ένα σπίτι, ο πατέρας κάτι θέλησε να λέει τη θεατέρα, την κόρη του. Μπαίνω πίσω στο δωμάτιο, αν κινητό και την πόρτα, μόλις εμπαίνω το ένα λεπτό. Η θεατέρα τέσσε ένα δονητήν ηλεκτρονικών, φτάει και γύρασα έτσι, και έτσι και παράει ρε πέμπνας. Τι έφτασε το κάνει κορίτσι μου. Έλα ρε μπαμπά, μην είσαι παλιών αρχών. Τώρα δεν έφταμε, άμα και σκόμενα, πέσα ούτε δεν είχα φτάσει στο δουλειέ. Αλλά συγγνώμη, δεν ξέρα, συγγνώμη, δεν βγαίνω μουσικά. Κάτω την ημέρα πάει το κορίτσι στο σχολείο, όταν κλώσκεται, λέει ο πατέρας σας συγχαίρεται εκεί στο τραπέζ. Έχει ένα ποτηράκι τσίπουρο και το δονητή είναι και σαν και να το και δουλεύει και όλα. Λέει το δικό, μπαμπά, τι κάνεις εκεί? Α, δουλειά λέει που λέω, και είχα δουλειά και είπα να πίνω ένα ρακί με το γαμπρό.